καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Στις τόσες ευχές που ακούτε όλοι αυτές τις μέρες, επιτρέψτε μας να προσθέσουμε και τις δικές μας. Το χωρίς ρεκόρ είναι αθλητικό παιχνίδι και παιχνίδι θα μείνει οπωσδήποτε. Αλλά σήμερα είναι μια μέρα ξεχωριστή. Έτσι, πριν μπούμε στο παιχνίδι, θα κάνουμε μια μικρή γιορτή, μια συμβολική γιορτή αφιερωμένη στα παιδιά. Και επειδή δεν μπορούμε να έχουμε όλα τα παιδιά κοντά μας, καλέσαμε αντιπροσώπους. Έχουμε λοιπόν σήμερα κοντά μας 20 παιδιά από το Ζάνιο, από το Χατζικυριάκιο, του Χατζικώστα και το πρότυπο νηπιοτροφείο. Παιδιά, νομίζω πριν αρχίσουμε τη γιορτούλα μας θα πρέπει να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι θα παρακολουθήσουν σε λίγο μια πραγματική μάχη με παίκτες από την Κυψέλη και με παίκτες από τη Θεσσαλονίκη. Βέβαια, σήμερα, επειδή είναι ελάχιστος ο χρόνος, θα κάνουμε μόνο 4 αγωνίσματα και θα απαντήσουν μόνο σε οπτικές ερωτήσεις. Η γιορτή είναι δική σας. Καλώς ορίσατε. Χρόνια πολλά. Ξεκινάμε. Κοντά μας η κυρία Κική Καψάσκη. Η κυρία Καψάσκη είναι καθηγήτρια μουσικής και είναι ειδικευμένη στο παιδικό τραγούδι. Απόψε θα διευθύνει τη χοροδία μας. Κυρία Καψάσκη, τι θα μας πείτε απόψε? Απόψε θα σας πούμε 3 τραγούδια για την ειρήνη και την αγάπη. Το πρώτο μας τραγούδι είναι «Ας τραγουδήσουμε μαζί». Το ποίημα είναι του Δημήτρη Μουστάκα και η μουσική δικιά μου. Να σας ακούσουμε. Ο Σπύρος Λάμπουρου είναι φοιτητής της Γυμναστικής Ακαδημίας στο πρώτο έτος, σπουδάζει μουσική και έχει κάνει δίσκους από 11 χρονών. Για μας σήμερα θα τραγουδήσεις όλο. Τι θα μας τραγουδήσεις, Σπύρο? Θα τραγουδήσω το Λουλουδόκοσμο, το ποίημα είναι της Ειρήνης Μαστοροπούλου και η μουσική της Κικής Καψάς. Να σε ακούσουμε λοιπόν. Ο κόσμος μας περβόλει και εμείς αδέλφομενοι όλοι σαν τα λουλούδια πλάι-πλάι ο ένας τον άλλον αγαπάει. Να μην υπάρχει περηφάνεια, τι μενεξέδες, τη γεράνια συντροφιασμένοι εμείς και φίλοι περικοκλάδες και τριφύλοι. Να μην υπάρχει περηφάνεια, τι μενεξέδες, τη γεράνια συντροφιασμένοι εμείς και φίλοι περικοκλάδες και τριφύλοι. Να'ρθεί μια αυγή να μας φωτίσει, δίχως πολέμους, δίχως μίση. Να'ρθεί μια μέρα να βραδιάσει κι όλο τον κόσμο να χορτάσει.
Να μην υπάρχει περηφάνεια, τι μεν εξέδες στη γεράνια, συντροφιασμένοι εμείς και φίλοι, περικοκλάδες και τριφύλοι. Να μην υπάρχει περηφάνεια, τι μεν εξέδες στη γεράνια, συντροφιασμένοι εμείς και φίλοι, περικοκλάδες και τριφύλοι. Και η Έφη Πλωμαρίτου θα τραγουδήσει για μας. Έφη, τι τάξη πας στο σχολείο? Τρίτη γυμνασίου. Τρίτη γυμνασίου. Και τι θα σπουδάσεις όταν θα τελειώσεις? Ξέρω, Δεν έχεις αποφασίσει ακόμα. Δημοσιογραφία. Δημοσιογραφία είναι πολύ ενδιαφέρον επάγγελμα. Θέλεις να μας πεις από πότε άρχισες να τραγουδάς? Εσύ? Από πολύ μικρή, να μαζί με την κυρία Κική. Μάλιστα. Τι θα τραγουδήσεις για μας απόψε? Το ένα όλα τα παιδιά της γης. Να σε ακούσουμε λίγο. Είναι το ποίημα του Γιάννη Ρίτσου, η μουσική δικιά μου. Ωραία. Χωρίς αγόρια στη σειρά και στην ανεφορώ. Ο κύκλος θα γινότανε πολύ πολύ μεγάλος κι ολόκληρη τη γη μας καγκάλαζες χαρώ. Ο κύκλος θα γινότανε πολύ πολύ μεγάλος κι ολόκληρη τη
καμπαναριώτα, ξέρουν όλα τα παιδάκια. Τα ξέρεις. Μπράβο. Όλα τα παιδάκια γιατί κάτι παιδάκια δεν τραγουδάνε και θα πεις ο κόσμος ότι δεν ξέρεις να τραγουδάς, κουκλά μου. Τα ξέρεις τα κάραντα. Όχι, δεν ξέρεις τα κάραντα. Εσύ δεν τα ξέρεις. Γυρίστε από εκεί να τα βρείτε καλά όλοι μαζί τα κάλαντα που ξέρουμε να παίξουμε πρώτα εξαγωγή. Thank you.
παιδιά, χρόνια πολλά, είστε καλά όλοι. Γεια σου, Σοφία μου. Γεια σας, χρόνια πολλά, καλώς ήρθατε. Τι γίνεται? Όπου θέλω, ξέρεις, είμαι αθλητικός τύπος εγώ, Σοφία μου. Φαίνεσαι. Δεν έχω στήσει. Δεν ασχολούμαι με τον αθλητισμό, αλλά είμαι τύπος. Ποτέ δεν ασχολήθηκες με τον αθλητισμό? Όχι, δεν έτσι, αλλά ξέρεις τι θέλω, Μια φορά δυο μας να ρίξουμε κόντρι. Ωραία, θα πάμε κόντρι. Κοίτα, Και στοίχημα. Πολύ ωραία. Λίγο τότε στο χέρι σου λίγο. Λίγο πιο ψηλά. Λίγο, έτσι, μπράβο. Όχι, τα είναι φράσου. Πρέπει να προσέχεις. Έχεις κάποια ηλικία βέβαια. Δώστε δώρα στα παιδάκια. Για να δώσουμε τα δώρα στα παιδιά. Ελάτε από τα παιδιά. Σιγά σιγά. Για τον Χατζικυριάκη, ποιος είναι? Για τον Χατζικυριάκη, να δώσουμε εδώ την προσωπία εδώ λοιπόν. Να τα πάρετε και να τα μοιράσετε εσείς αλλά δίκαια, εντάξει. Μην τα πάρει ένα μόνο και τα άλλα μείνουν χωρίς παίκτη. Θα τα μοιράσουμε. Για παιδιά είναι τα Χατζικώστα, εδώ να τα πάρουνε. Να τα μοιράσετε σωστά, έτσι. Βέβαια, θα τα μοιράσω. Ζάνιο, ποιοι είναι? Έλα. Εδώ είναι το εθνικό πολέμου. Ποια είναι το εθνικό πολέμου, ποια παιδάκια είναι? Εδώ. Το πρώτο, από το νοικιαγωγείο, ποια παιδιά είναι από το νοικιαγωγείο? Το εθνικό πολέμου, παιδιά. Έλα εδώ, βρε, να μην το κοριτσάκι. Θα το πιο πολλά μου σε καλά. Θα σε βοηθήσω εγώ. Έλα. Θα ανοίξουμε εδώ πέρα. Θα τα δώσεις και στα άλλα παιδάκια. Θα ανοίξουμε εδώ. Θα δώσει και στα άλλα παιδάκια. Θα τα ανοίξει, γιατί. Μπράβο. Τώρα καλά μου, κούκλα μου. Εντάξει. Σωτήρη, για πες μας που παίζεις φέτος. Φέτος είμαι στο θέατρο Καλουτά, στο παίζουμε του κόσμου τα 9, με μια πολύ ωραία παράτηση. Και θα χαρώ να έρθω να σε προσκαλώ δηλαδή. Θα έρθω οπωσδήποτε, σε ευχαριστώ πολύ. Εντάξει, και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Σωτήρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα σχολιά μας. Σας είδα, παιδιά, σας εύχομαι χρόνια πολλά και αγάπη μεταξύ σας, εντάξει. Είστε χρόνια πολλά, συγχαρητήρια. Γεια σας. Γεια σας. Για δέστε παιδιά που ποιος μας ήρθε σήμερα. Γεια σου Σοφία, γεια σας Μητσουρίκια. Άψα την πρόβα και ήρθα να σε δω. Ήρθα να πεις εσύ το ποίημα σου και εγώ να ρίξω το ακόντιο. Θα συναγωνιστούμε δηλαδή, πολύ Να ωραία. δώσουμε και τα δώρα. Να δώσουμε τα δωράκια στα παιδιά. Στο Ζάνιο, Πάρτε πουλάκια. Χατζικυριάκιο, Πάρτε διαόλυμάκια. στο νοικιαγωγείο. Πάρτε, έλα εδώ ρε, δεν θες, πάρτε εσύ. Πάτε και στο Χατζικώστα. Λοιπόν, τα άλλα Σοφία. Τα νέα είναι πάντα τα ίδια. Προπόνηση. Τα δικά σας ποια είναι? Εμείς αρχίσαμε χτες, πρεμιέρα. Τι μας παρουσιάζετε φέτος? Το ένα μέρος είναι επιθεώρηση. Νίκος Σταυρίδης, με Στυλιανοπούλου, Σουλή Σαμπάχ και λοιπά, Σίλβα. Το δεύτερο μέρος έχουμε εμείς κομμωδία. Γι' αυτό ήρθα να σε καλέσω να έρθει να μας δεις. Θα έρθω οπωσδήποτε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Και σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε και στο παιχνίδι μας κοντά στα παιδιά. Τι λες Σας αγαπάνε τόσο πολύ. τα παιδιά, τα αγγελούδια. Τα γελούδια πραγματικά. Αυτά τα παλαμάκια εδώ. Εδώ. Ευχαριστήθηκα που σε είδα σου. Εγώ πάρα πολύ. Και σου εύχομαι πάντα τέτοια να μας δοξάζεις. Ευχαριστώ. Γεια χαρά σας. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας παιδιά. Γεια σας.